Μπολατσίνη έρχεται στη Θεσσαλονίκη. Μετά τη sold out περιοδία της τηλεόρασης, ξεκινάει παραστάσεις 25 Οκτωβρίου έως 27 Νοεμβρίου στην Εθνική. Φαίνεται από το γήπεδο του Εκεί είναι οι πανέρες που πολύ με οπαδούς.
kadar laf. خليها خليها خذوا خذوا والله ما يحكي شيء انا ناخذ صوره من بعيد لا معاهم بتصور والله جنب عادي يا اخي ما هي لما تجيب صديقك على شغله والله ما خفت انا والله ما خاف بس لا بحكي معاهم هذا جاي يسوي على حساب Acqua veristi mi? Paolo Labbro. Mia mera soltanto storia. Üstünde koyun yukarı düşerek.
ušlo. Pagi dalam. Tanto kama imebaki
Εννοούμε το άλλο. Είναι στον δρόμο μου, είναι εκεί που μου αφήνει το λεωφορείο. Εκεί που άφησα το λεωφορείο. Τα πες όλα σούπα, σούπα.
Ima te 4-9 slobodno spuštene znate. Δεν είναι εσείς. Πάλι σου θα πας. Καλά ρε μάμα, εντάξει, σιγά τώρα. Τέλος πάντων, λοιπόν, θέλω απλά να μου Princesa.
Thank you.
Γάμισέ τα. Δεν είναι κακό. Είναι και νομίζω πως είναι το